πουλήσω ακριβά το κομμάτι. Θέλω και εγώ να πολεμήσω για την δικαιοσύνη, την ελευθερία. Δώσε μου άνθρωπε το ένα όπλο. Νάτι. Νάτι. Το θέμα στο λεφτό σου. Κοίτα όμως, μη μου την αλλάξει εμένα νύχτα. Νάτι. Θα πολεμήσω. Θα πολεμήσω τις δυνάμεις του σκότους, της βίας και του σκότου. Θα πολεμήσω με το θρίαμβο των σημαντικών δυνάμεων για το θρίαμβο των ελευθέρων εθνών, για την δικαιοσύνη. Να πάρουμε τη Βόρεια Ήπειρο, τα βουλγαρικά σύνορα, τα Λομεκάνησα και την Κύπρο. Κύπρο, δεν και την Κύπρο, μόνο το εκεί που εμάς